Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαν. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι ακριβώς πρέπει να παίξετε ώστε να είστε σε θέση να συνοδεύσετε ένα κομμάτι το οποίο είναι γραμμένο σε ρυθμό rock 4/4. Στο συγκεκριμένο ρυθμό γράφονται πάρα πολλά κομμάτια μοντέρνα και τώρα και στο παρελθόν. Ωστόσο, μου έρχεται στο μυαλό ένα πιο κλασικό παράδειγμα από πιο παλιό κομμάτι. Ένα κομμάτι που έχει τραγουδήσει η Ελένη Βιτάλη και είναι γραμμένο σε ρυθμό rock 4/4, αν και μερικοί μουσικοί συνηθίζουν να το παίζουν μπολερό. Αυτό το κομμάτι είναι η ταχεία. Πολλοί μουσικοί λοιπόν το παίζουν μπολερό, αλλά το κομμάτι είναι rock 4/4. Ο συγκεκριμένος ρυθμός είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα ρυθμού, ο οποίος έχει αγωγή 16. Τι εννοώ με αυτό? Συνήθως στα 4/4 το συνηθισμένο είναι να έχουμε τονισμό στο 1 του μέτρου και στο 3 του μέτρου. Το πολύ ισχυρό είναι το 1 και το μέτριο ισχυρό είναι το 3. Εδώ ωστόσο το 3 έχει μετατοπιστεί. Το ισχυρό δηλαδή δεν είναι ακριβώς στο 3, είναι λίγο πιο πίσω. Είναι στο δεύτερο όγδοο του δεύτερου μέρους του μέτρου. Πάμε να το δείξουμε αργά και θα καταλάβετε τι εννοώ. Ρε μινόρε, θα παίξουμε την πένα μας κάτω. Πάμε να δούμε την νότα ρε. 1, 2, 3, 4. Βλέπετε, έχουμε μπάσο στο 1, στο 2, έχουμε μπάσο στο ο και στο 3α. Στο 3 που είναι ακριβώς στο 3 δεν έχουμε μπάσο, άρα δεν υπάρχει ισχυρό εκεί. Πάμε να το δούμε άλλη μια φορά. 1, 2, 3, 4. Βλέπετε πόσο χαρακτηριστικό είναι. Πάμε να το δούμε λίγο πιο γρήγορα, με μέτρημα και μετά χωρίς μέτρημα. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Κάπως έτσι είναι και τώρα θα παίξω μερικά μέτρα στη σειρά για να καταλάβετε πώς πρέπει να γίνεται ο κύκλος. Και αυτός είναι ο ρυθμός rock 4/4. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!